Σεϊταρίδης. Ψάχνει με μεγάλη μεταβίβαση στον Τοτσέ. Μαζεύει ο Κάρολ. Ρομαχεύει το Τοτσέ με το Μανολιά στην προηγούμενη φάση. Χριστοδουλόπουλος στο Βιτόλο. Ο Μαυρίας, η πάσα είναι καλή. Ο Ζέκα έχει ανέβει. Δεν πέρασε η σέντρα του. Ο Χριστοδουλόπουλος εκτέλεσε, η κεφαλιά έξω από τον Βίντρα. Ο Μαυρίας με τον Χολέβα. Ωραία σέντρα, ο Ζέκα στην κεφαλιά έξω. Σπυρόπουλος. Φάουλ, καταγραφής ο Μάνταλος. Έχει πάει εσωτερικά ο Χριστοδουλόπουλος, παίζει ωραία με τον Σπυρόπουλο. Σισοκό, σέντρα στην πλάτη της άμυνας, αφήνει ο Σιώβας να περάσει μπάλα, το σούτ του Μαυρία, γκολ! Πολύ ωραίο γκολ από το Χάρη Μαυρία στο 17. Κακή εκτίμηση από την άμυνα του Ολυμπιακού, η μπάλα πέρασε στην πλάτη αυτής, έρχεται ο Μαυρίας απέναντι και εκτελεί για το 1-0. Ο Χάρης Μαυρίας δίνει προβάδισμα στον Παναθηναϊκό με το δεύτερο του γκολ φέτος, πρώτο σε εντός έδρας αγώνα του Παναθηναϊκού στην καριέρα του. Εδώ είναι καλές οι προοπτικές για τον Ολυμπιακό. Απτούν περνάει από τον Τριανταφυλόπουλο και γυρίζει την μπάλα για τον Τζιμπούρ. 1-1. Στο 22 ο Ραφίκ Τζιμπούρ ισοφαρίζει για τον Ολυμπιακό. Απαντάει γρήγορα μόλις 5 λεπτά μετά τον γκολ του Χάρη Μαυρία. Πετυχαίνει το 1ο γκολ της καριέρας του σε 15 μάτς απέναντι στον Παναθηναϊκό. Χριστοδουλόπουλος εκτελεί αρκετό ύψος στην μπάλα, κεφαλιά πάνω στη γραμμή, επέμβαση από τον Φουστέρ πάνω στη γραμμή. 4 του Ολυμπιακού στην αντεπίθεση με 3 του Παναθηναϊκού πίσω από την μπάλα. Η Παγάσα μοιράζει για τον Φουστέρ, θα αφήσει την μπάλα πανέξυπνα ο Τριανταφυλόπουλος να περάσει out. Απτούν τον Σεϊταρίδη να τον ακολουθεί και να του παίρνει την μπάλα, να γυρίζει επικίνδυνα προς τα πίσω. Ο Απτούν μπαίνει στη φάση. Ο Βιτόλο παίρνει κόρνερ ο Ολυμπιακός. Κράτησε ο Μαυρίας, πάτησε περιοχή, θέλει να γυρίσει. Ο Τοτσέ δεν μπόρεσε, κόρνερ από τον Ρωσίδη. 34ο λεπτό στο Ολυμπιακό στάδιο. Ο Φουστέρ εκτελεί, ο Τζιμπούρ στην κεφαλιά, 1-2. Δεύτερο γκολ του Τζιμπούρ στο 34. Αποστημένη μπάλα ο Ολυμπιακός και από το δεύτερο κόρνερ που κέρδισε στο παιχνίδι. Η απάντηση της κεφαλιάς του Παναθηναϊκού, που και εκείνος είχε ευκαιρίες προηγουμένως. Ο Ολυμπιακός από το κόρνερ του Φουστέρ με τον Τζιμπούρ σκόρερ παίρνει προβάδισμα και ανατρέπει την κατάσταση στο Ολυμπιακό στάδιο. Ο Χριστοδουλόπουλος, η κεφαλιά στο δεύτερο δοκάρι, ο Κάρολ είναι εκτός θέσης, ο Σιώβας. Ζέκα, καθυστερεί ο Παναθηναϊκός, Βιτόλο, το σουτ, out στο 59. Ο Ζέκα, ο Χριστοδουλόπουλος, ο Κάρολ σε κόρνερ. Ζέκα απέφυγε τον Φουστέρ, θέλει να βρει τον Μαυρία. Ο Χολέβας δεν υπολόγισε καλά την πορεία της μπάλας. Καλύπτει ο Σιώβας, το γύρισμα στα δίκτυα. 2-2, ισοφαρίζει ο Παναθηναϊκός από την αντεπίθεση αυτή, με τον Τοτσέ να σκοράρει για 5η φορά στο πρωτάθλημα. Το Μαυρία να φεύγει πολύ γρήγορα στην αντεπίθεση, πάλι από την πτέρυγα. Ο Παναθηναϊκός βρίσκει τον δρόμο για να φτάσει στην ισοφάριση. Έχουμε και ένα πρόβλημα με τον φωτισμό στο Ολυμπιακό στάδιο αυτή τη στιγμή και προσωρινά το μάτς έχει μία μικρή διακοπή, έπεσε λίγο η τάση στους πυλώνες. Ξαναρχίζει το μάτς. Ο Ανιάτης, ο Τοροσίδης, ο Τζιμπούρ στην περιοχή. Υπόδειξη για offside. Εδώ Μαυρία στην πλάτη της άμυνας, τρέχει ο Χολέβας για να τον κλείσει. Μαζεύει ο Κάρολ, χέρι του Μαυρία και φάουλ υπέρ του Ολυμπιακού, καταλογίζει ο Μάνταλος. Ξανά η προηγούμενη φάση.
Εδώ οι τελικές προσπάθειες στο δεύτερο ημίχρονο. 6 για τον Παναθηναϊκό, 2 για τον Ολυμπιακό. Μασάντο. Ο Φουστέρ με χώρο για σου, το δοκίμασε ο Καρνέζης. Εντυπωσιακή επέμβαση στο 74. Ο Μασάντο κλέβει μπάλα από τον Σπυρόπουλο και παίρνει όλες τις κόντρες, μπαίνει στην περιοχή, γυρίζει την μπάλα, ευκαιρία για τον Ολυμπιακό, όχι, δεν θα γίνει το 3-2. Η άμυνα του Παναθηναϊκού θα βρει την απάντηση. Χριστοδουλόπουλος πάει να κάνει το 1-2 με τον Σπυρόπουλο, ο οποίος μονομαχεί με τον Τωροσίδη, κρατάει μπάλα για τον Τοτσέ, πολύ ωραία προβολή, σουτ μακρινό, out. Ο Χριστοδουλόπουλος στο 80. Ζέκα πάλι για τον Μαυρία, ένας με έναν με το Χολέβα, έρχεται βοήθεια, ο Μαρίνος σε αυτόν, ανοίγει την μπάλα, η σέντρα χαμηλά, η μπάλα περνάει, ο Πετρόπουλος δεν μπορεί από κοντά. Ζέκα, λείπει ο Χολέβας από το αριστερό άκρο της άμυνας. Ζέκα τη σέντρα, η μπάλα περνάει. Φάουλ για τον Ολυμπιακό, δεν είναι ο κ. Μάνταλος από τον Πετρόπουλο. Ο Βιτόλο και πάλι στο Μαυρία. Ο Βιτόλο μπροστά του ο Κοντρέρας. Ο Μαυρίας κάνει την τρίπλα. Από πλάγια θέση ψάχνει το χώρο. Πέρασε η μπάλα παράλληλα από την αιστεία του Κάρολ και φεύγει στο πλάι. Βιτόλο με χώρο. Προτίμησε την πάσα για τον Ζέκα. Έκλεισε πάνω τον Κοντρέρας. Ο Πορτογάλος σημαδεύει έξω.